Λοιπόν, γεια σου Πόντε. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast. 19. Έτσι, έχει γίνει πλέον έθιμο. Το έχουμε μάθει, αλλά Ναι, το συμπληρώνομαστε πλέον. Λοιπόν, σήμερα μαζί μας Παύλος Σταματίδης. Ο κύριος Παύλος Σταματίδης. Κύριος Παύλος Σταματίδης. Πιστεύεις ότι τα παλαμάκια, επειδή είναι κρουστός, πρέπει να τα χτυπήσουμε κάπως συγκεκριμένα, με κάποιο Όχι. pattern συγκεκριμένο? Μη φλαμάρετε δηλαδή. Θέλεις να χτυπήσουμε παλαμάκια σε 5-8, Μπορούμε? Θα μας βρίσετε. Μπορούμε. Ο ηχολήπτης. Θες να χτυπήσουμε παλαμάκια σε 5-8? Το λέω σοβαρά. Ναι. Πάμε. Καλώς ήρθες, Παύλο. Καλώς ήρθες. όρισες στο podcast 19. Καλώς σας βρήκα. Της ορχήστρας μας. Λοιπόν, Παύλος Σταματίδης, ο κρουστός, όπως καταλάβατε. Ο Νταουλιέρης Αυτό συγκεκριμένα. Ο Νταουλτζής, θέλω να τα λέω. Νταουλτζής ή Νταουλιέρης? Νταουλτζής, Είναι το σωστό. Εμείς Νταουλτζή τον... Εσύ θα μας πεις βασικά. Δεν μ' αρέσουν και τα δύο, αλλά οκ. Πώς Για αυτό, κάποιο λόγο. Πώς αυτό αποκαλείσαι δηλαδή? Εντάξει. Κρουστός, Και Νταουλιέρης κρουστός. μπορείς να το πεις και Νταουλτζής μπορεί να το πεις. Στα ποντιακά δηλαδή το λένε Νταουλτζής. Να φέρουμε κάποιο φιλόλογο. Να μας πει. θυμίσου το, Σε να μας δεύτερο πει πώς χρόνο λέμε να- το ναι. Νταουλτζής ή Νταουλιέρης, ας πούμε. Λοιπόν. Και τυμπανιστής έχω ακούσει και... Ναι, εντάξει, αυτό είναι πολύ κλασικό. Όταν ήσουν μικρός, δηλαδή ήσουν Αυτός μικρός τυμπανιστής. Ναι. ναι. Πολύ καλό το αστείο. Ευχαριστώ. Αυτό είναι πολύ κλασικό. Δηλαδή σε γλέντια, σε χορούς. Είσαι σε λόγους αυτός εκεί με το τύμπανο. Ποιος είναι? Ναι, αυτός με το τύμπανο. Ναι. Οπότε έχουμε καλεσμένο σήμερα τον κύριο με το τύμπανο. Η εισαγωγή ήταν έτσι μεγάλη, αλλά άξιζε πιστεύω τον κόπο. Λοιπόν, Παύλε μου, να μας πεις λίγα λόγια για σένα. Σε έφεραμε εδώ να μας μιλήσεις για τη ζωή σου, για την πορεία σου, για την μουσική, για την ορχήστρα μας. Να ξεκινήσουμε από την αρχή, να ξετυλίγουμε το κουβάρι. Πώς ξεκίνησες με τη μουσική, σε ποια ηλικία? Λοιπόν, ξεκίνησα μέσω ενός ποντιακού συλλόγου. Στην αρχή ήσαν χορευτής από μέρο παιδί και κάπου στα 7 με 8 μου κέντρισε το ενδιαφέρον τον ταούλι. Εντάξει, σαν μικρό παιδάκι και εγώ ξέρεις, στη βαβούρα. Να διακόψω και να πω ότι είναι πολύ στάνταρ η αρχή Ισχύει. του ποντιακού χώρου. Δηλαδή Ναι. όλοι ξεκινάτε σαν χορευτές. Ναι, Και αυτό έχει νομίζω Ισχύει. ιδιαίτερη σημασία. Ισχύει. Ξεκινάνε, μάλλον εγώ θα το έθετα σε άλλη βάση, ότι ξεκινάνε οι περισσότεροι μέσα από ένα σύλλογο. Και εκεί δημιουργούνται όλα και αυτά αυτό. τα ερεθίσματα. Μπορεί να μην είναι απόλυτα χορευτής ο άλλος, γιατί αν είναι μικρός, μπορεί όμως ο πατέρας του να είναι χορευτής. Ναι. Τέλος πάντων, υπάρχει ένα σημείο αναφοράς που είναι ο σύλλογος. Σωστά. Και οι περισσότεροι όντως ξεκινάνε η Μελίνα ή με Νταούλη. Εσύ ξεκίνησες με Νταούλη. Ναι. Λόγω καταγωγής. Σίγουρα λόγω καταγωγής. Ξεκίνησα από τα ποντιακά κατά βάση, σαν αυτοδίδακτο στην αρχή. Έβλεπα, άκουγα και τσούκου ακολουθούσα κι εγώ από πίσω. Μετά κάποια στιγμή άρχισα μόνος μου πλέον να παίζω κανονικά τους ρυθμούς, τους ποντιακούς, στα χορευτικά κτλ. Από εκεί και πέρα έψαξα την εξέλιξη. Αυτό ήθελα να σου πω, ότι πήγες μετά αργότερα σε δάσκαλο, επειδή λες ότι αυτοδίδακτος. Ναι. Ποιοι ήταν οι δάσκαλοι σου? Ξεκίνησα ιδιαίτερα καταρχάς. Είχα το Βαγγέλη τον Καρύπη που μου έδωσε τη βάση, ας πούμε, στα κρουστά, στον ταούλι συγκεκριμένα και μετά ακολουθήσαν κι άλλοι. Μέχρι που κατέληξα σε οδείο κτλ. Γιατί Νταούλη και όχι κάποιο άλλο? Φαντάζομαι εδώ έπαιξε ρόλο η καταγωγή και ο σύλλογος. Και... 100%. Αυτό Εντάξει, το είπαμε δηλαδή. Μου κέντρισε Ναι. το ενδιαφέρον πάρα πολύ. Δηλαδή είχα πολύ ενθουσιασμό τότε σε εκείνη την ηλικία. Αλλά έμεινες κιόλας ρε παιδί μου στον Νταούλη, δηλαδή επειδή Ναι, για χρόνια. Βλέπω ότι πολλοί ξεκινάνε είτε με λύρα είτε με νταούλι και μεταπηδάνε και σε άλλα όργανα. Η αλήθεια είναι ότι μερικά μαθήματα λύρας τα έκανα.
Α, έκανες λίρα. Ναι, ναι. Μερικά μαθήματα λίρας τα έκανα. Α, έκανες λίρα. Ναι, ναι. Όντως. Είναι must. Και δεν το ξέρει κανείς. Αυτό. Λοιπόν, είδηση. Δεν θέλω. Γελάνε οι πίσω. λιράριδες εδώ. Έχουν λιώσει Είδηση. στα γέλια. Έκανε λίρα. Τι ήθελα και το είπα. Συγγνώμη λίγο. Ρε φίλε, τώρα αυτό αλλάζει όλη τη σκαλέτα της εκπομπής. Το Ναι, ξέρω. ναι. Γιατί. Αλλά γιατί, είναι ακόμα καλύτερο αυτό γιατί. Λοιπόν, συγγνώμη. Πότε, πώς, γιατί, πού. Πότε, πώς, γιατί, πού. Λοιπόν, στο σύλλογο πάλι λοιπόν, έπαιζα νταούλι. Είχα φτάσει στην ηλικία που έπαιζα νταούλι. Και είπα να πειραματιστώ να δω μήπως και. Έκανα 5-6 μαθήματα και έμεινα εκεί. Α, εντάξει, οκ. Ναι, μετά συνέχισα την πορεία μου κανονικά, σαν νταούλι. Με ποιον έκανες μαθήματα. Με τον τότε λιράκι του συλλόγου. Ποιος ήταν, ρε φίλε. Ήταν... Θυμάσαι το όνομά του. Ναι. Γιατί δεν μας το λες. Ήταν ο Γιάννης ο Ζυγάς. Γιάννης Ζυγάς. Δεν το Ναι, γνωρίζω. ήταν δάσκαλος. Μάλιστα. Δάσκαλος εννοώ κανονικός σε σχολείο. Ωραία. Όχι μουσικής. Οκ, Ναι. για να Εκπαιδευτικός. συνεχίσω, πριν μας κάνεις αυτή τη τρομερή αποκάλυψη. Όλοι κάπως ξεκινάνε. ενθουσιαστεί. Καλά, έχει Βλέπω, γίνει. η πίσω εδώ. Εδώ να Αυτοί δει. αυτοί έχουν λυσάξει. Καταρχάς, έχουμε για κάποιο λόγο έχουμε μαζέψει όλους τους λιράδες της ορχήστρας τώρα. Δεν ξέρουμε, δεν Και το είναι κάναμε από πίσω και επίτηδες. γελάνε. Αλλά, Λοιπόν, λοιπόν, Καλά. θέλω να πω ότι ρε παιδί μου, κάποια στιγμή Σας οι παρακαλώ. περισσότεροι φεύγουν από τα όργανα αυτά που ξεκινάνε, όπως η λύρα και τον ταούλι. Εσύ και έφυγες, γιατί να πούμε ότι έκανες και πήγες και στα τύμπανα και στα drums, γενικότερα στα ευρωπαϊκά κρουστά, αλλά και έμεινες στον ταούλι. Δηλαδή Δεν το ήτανε παράτησα ποτέ πάντα. μου. Αυτό, ήταν πάντα παράλληλα. Ναι, ήταν πάντα παράλληλα. Πώς και έφυγες δηλαδή από τον ταούλι. Ήθελα να εξελιχθώ. Μ' αρέσανε και τα drums πάρα πολύ. Μου είχε δωρήσει και ένας φίλος τότε που τα είχε παρατήσει ένα σετ. Και στο πρώτο σου σετ. ναι, κουτσοέπαιζα από πάνω με βάση τον ταούλι. Προσπαθούσα να το προσαρμόσω. Μετά ξεκίνησα οδείο. Σε βοήθησε αυτό στην αντίληψή σου σαν μουσικό. Πάρα Αυτή πολύ. η αλλαγή στα drums, στα τύμπανα. Βέβαια. Εννοείται. Και στην τεχνική που είχε στον ταούλι, δηλαδή θέλω να πω. Ναι. Πήρες πράγματα και τεχνικές από τα Πάρα τύμπανα πολλά. και τα έβαλες κάπου Και στον ταούλι τεχνικές. ή και το αντίστροφο. Το αντίστροφο δεν θα το έλεγα, αλλά από τα τύμπανα εφάρμοσα πολλά πράγματα στον ταούλι και από τεχνικής πλευράς και παικτικά. Δηλαδή στα live μου θα παίξω και κάποιες ασκήσεις, ας πούμε, θα τις προσαρμόσω μες στο ρυθμό σαν break, ας πούμε. Ωραία, τώρα αυτό που λες μου δημιουργεί ένα ερώτημα. Γυρνάω πάλι στον ταούλι. Το ταούλι, τι είναι αυτό που το κάνει τόσο ξεχωριστό και σε τι διαφέρει και από τις άλλες παραδόσεις. Τον ταούλι στον πόντο δηλαδή συγκεκριμένα. Ναι. Εντάξει, τον ταούλι στον πόντο δεν υπήρχε σαν όργανο ποντιακό. Ήρθε στον πόντο τον ταούλι Ναι. κάποια στιγμή. Δεν ήταν δηλαδή παραδοσιακό ποντιακό όργανο. Ναι, ναι. Εννοείς ότι δεν έπαιζαν στον πόντο. Δεν έπαιζαν από κάποια χρονολογία και πίσω. Ναι, Α, ναι. οκ. Δεν Δηλαδή- παίζανε πάντα. Ναι, Τουρκία, Βουλγαρία, από εκεί υπήρχε. Στον πόντο πήγε μετά. Αυτό. Αλλά το ταούλι αλλιώς ακούγεται στην Τουρκία, αλλιώς ακούγεται στη Θράκη, αλλιώς στη Βουλγαρία, αλλιώς Ωραία. στον πόντο. Στον πόντο, τι είναι αυτό πιστεύεις που το κάνει τόσο ξεχωριστό?
Υπάρχει κάτι που το κάνει ξεχωριστό. Το ηχόχρωμα. Αλλιώς θα ακουστεί ένα ντάουλι που είναι κουρδισμένο να παίζει θρακιώτικα, αλλιώς κάποιον να παίξει βουλγάρικα, αλλιώς κάποιον να παίζει τουρκικά, αλλιώς κάποιον να παίζει ποντιακά. Όχι τόσο πολύ τεχνική δηλαδή. Και οι τεχνικές. Ναι. Και οι τεχνικές. Δηλαδή οι Τούρκοι παίζουν αλλιώς, οι Βούλγαροι παίζουν αλλιώς, έχουν άλλες τεχνικές. Μάλιστα. Οι θρακιώτες. Στα ποντιακά έχουν επικρατήσει κάποιες πιο συγκεκριμένες. Ναι. Εντάξει. Εντάξει, έχει να κάνει με τις δυναμικές και τα λοιπά. Με τα hand drums γενικά ασχολήθηκες, δηλαδή με ό,τι κρουστό έχει να κάνει με χέρι. Όχι. Τουμπελέκια, Ποτέ. ρεκ. Πώς και έτσι. Επέλεξα να καταλήξω σε κάποια συγκεκριμένα και να κλείσω εκεί την γκάμα μου. Δηλαδή να μην προσπαθήσω να τα πάρω όλα και να εστιάσω σε 2-3 και να εξελίξω αυτά. Ναι. Πιστεύω ρε παιδί μου ότι όταν έχεις μπακέτες ή κόπανοβίτσα και τα λοιπά, δεν μπορείς μετά να πας σε δάχτυλα ή να παίξεις σε μπόγκος και κόγκας που θέλουν τεχνικές άλλες. Είναι διαφορετικού τύπου. Ναι. Πολύ, ναι. Δεν έχουν καμία... Να κάνουμε μια ερώτηση. Ισχύει ότι ήσουν ροκάς? Δηλαδή μιας και έχουμε πιάσει τις αποκαλύψεις. Τι εννοείς είμαι? Σήμερα. Δηλαδή ήσουν... είσαι. Είμαι. Και ροκάς και μεταλλάς. Δεύτερη είδηση. Είναι Είμαι ροκάς. ροκάς. Μεταλλάς πιο πολύ θα έλεγα. Μεταλλάς. Μεταλλάς. Ναι. Να πω ότι Μήπως είσαι όσοι... και heavy μεταλλάς? Κάποια συγκροτήματα Οι μισοί και... που έχουν έρθει σε αυτό το podcast ήταν ή είναι μεταλλάδες. Ναι, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Δεν ξέρω τι συνδυασμός έχει γίνει. Υπάρχει στο φαύλο παρελθόν. Λοιπόν, θα σε ενδιαφέρε να ασχοληθείς πιο ενεργά με αυτό το είδος? Ναι, Μιας και σου αρέσει. βεβαίως. Αλλά για εμένα και για το είδος. Δηλαδή, Όχι επαγγελματικά εννοείς? προφανώς και στην Ελλάδα δεν υπάρχει επαγγελματικά Ναι. metal σκηνή ώστε να πας και να δουλέψεις. Ναι. Καταλαβαίνεις τώρα πώς το λέω, έτσι. Δεν είναι σαν τα μαγαζιά με τα λαϊκά και τα σχετικά. Είναι λίγο πιο της κουλτούρας, ας πούμε. Πώς είναι τα jazz bar. Ναι, εντάξει, δεν είναι τόσο πολύ Ναι, στον ναι, πολιτισμό ναι. μας, ας πούμε, και στη... Ναι, πώς είναι οι μουσικές σκηνές και τα bars που παίζουν Ναι. τη μουσική της κουλτούρας, ας πούμε. Ναι, το κατάλαβα. Είναι ο κρουστός ένας μουσικός χωρίς στέγη, πιστεύεις? Δηλαδή υπό την άποψη ότι οι κρουστοί, όπως και άλλα όργανα, έτσι, αλλά μιας που είσαι τώρα σε αυτό το χώρο, δεν έχουν ένα συγκεκριμένο είδος που παίζουν, ένα είδος μουσικής. Ναι. Δηλαδή Ισχύει. είσαι πασπαρτού. Πρέπει να τα έχεις Και όλα. φαντάζομαι ότι έχεις παίξει και σε πολύ διαφορετικά είδη. Ναι, πρέπει να τα έχεις όλα. Αν θες να είσαι to the point, πρέπει να τα έχεις όλα. Δεν μπορεί κάποιος να εστιάσει μόνο σε ένα είδος ή κάπου συγκεκριμένα, ρε παιδί μου. Ναι, μπορείς. Έχεις την επιλογή. Αλλά όταν το πας επαγγελματικά, ας το πούμε, δεν έχεις την επιλογή. Πρέπει να τα έχεις όλα. Ναι. Αλλιώς είναι να κάνεις κάτι για σένα και για το όργανο ή για το μουσικό είδος που υπηρετείς. Okay. Και αλλιώς είναι να είσαι επαγγελματίας, drummer ή κρουστός και να δουλεύεις σε μαγαζιά. Σωστά. Οι κρουστοί στα μαγαζιά, ας πούμε, παίζουν και τουμπερλέκια, παίζουν και μπόγκος και κόγκας. Και Αυτό σε ρώτησα πάρα και πριν πολλά. πώς και δεν... Ωραία, εσένα ποια είδη μουσική σου αρέσουν? Γιατί θέτεις πολύ το προσωπικό. Δηλαδή προσωπικό, αν έκανες κάτι δικό σου προσωπικό. Μ' αρέσει πολύ η metal, αλλά συγκεκριμένα η gent metal. Είναι πιο πολύπλοκη, έτσι. Έχει πολύ ρυθμίες μέσα. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Άρα, gent metal.
Αν θα έκανες κάτι Dream από... Theater και τα λοιπά. Okay. Ωραία, τέλεια. Γύρισε και Portnoy τώρα. Ποιες συνεργασίες που έχεις κάνει πιστεύεις ότι σε βοήθησαν και σε εξέλιξαν και πήρες πράγματα? Πάρα πολλές. Δηλαδή με Αρκετές. το Χάρη Καφέτσι όταν έπαιξες. Με το Γιατί Γιάννη να πούμε εδώ Μιχαηλίδη. ότι έχουμε παίξει και με τον Παύλο σε άσχετα πράγματα. Ναι, όντως, ισχύει. Από ορχήστρες. Ναι. Σε... Κάνω πλάκα προφανώς, αλλά... Ναι, γιατί. Και σε έντεχνα και μια χαρά. Πες μας, όλα είναι ωραία. Θες να μας πεις για Το καθένα κάποια... έχει τη χάρη του. Ναι, σίγουρα. Θες να μας πεις για κάποια συνεργασία που εσύ έχεις κρατήσει, που κουβαλάς, ας πούμε. Είναι αρκετές. Δηλαδή, Ξεχωρίζεις κάποια εσύ? όχι. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω καμία. Το ίδιο νιώθω αν παίζω μαζί σου. Το ίδιο αν παίζω μαζί σου. Το ίδιο αν παίζω με την κορυφή της πυραμίδας, ας πούμε. Ναι. Οκ. Πάμε λίγο της ορχήστρας τώρα Όχ. και να μας πεις πώς ξεκίνησε η ιστορία σου εσένα με την Εμένα. ορχήστρα. Εσένα προσωπικά. Ναι. Αυτό να. Εμένα ναι. Λοιπόν, με παίρνει ένα καλό πρωινό το φιλαράκι μου ο Γιώργος Παπαδόπουλος, ο μαέστρος μας. Αυτός ευθύνεται. Κάτσε. Περίμενε, έχει ζουμάκι. Περίμενε. Ποιος ξέρει τι Και- θα αποκαλυφθεί που δεν ξέρουμε. Όχι, εντάξει. Θα βγάλει και άλλες ειδήσεις σήμερα. Κάτσε. Για πες. Και λέει ότι θέλουμε με τον αδερφό μου, το Χάρη, να κάνουμε μια ορχήστρα κτλ. Μου εξηγεί. Θες? Θέλω. Έλα. Δυσκολεύτηκες δηλαδή. Ναι, το σκέφτηκα πάρα πολύ. Γιατί με τον Γιώργο ξέρεις τώρα, εμείς δεν έχουμε παίξει καθόλου μαζί, δεν τον ξέρω, δεν με ξέρει. Είμαστε... Υποφέρεις και υποφέρει. Μόνο σίγουρο. 100%. 100%. Οκ. Έχουμε περάσει πολλά μαζί. Οπότε ήσουν από την αρχή σε αυτό το εγχείρημα. Ναι. Ναι. Έχεις πολύ κουράγιο και Έχω, αντοχή. έχω, η αλήθεια είναι. Και εγώ και οι υπόλοιποι όμως. Ναι. Ωραία, εσύ βλέπεις μέσα στον χρόνο εξέλιξη σε όλο αυτό, δηλαδή Ναι. πώς ήταν η ορχήστρα όταν ξεκίνησε και πώς είναι τώρα. Εννοείται. Πιστεύεις Μεγάλη εξέλιξη. Σε πολλούς τομείς. πού αποδίδεις σε αυτή την πρόοδο? Πιστεύεις ότι Στη γίνεται σοβαρή κάτι... δουλειά. Στη σοβαρή δουλειά. Πρόβες, πλάνο, να ξέρεις που πας, να ξέρεις τι κάνεις, πώς το κάνεις Αυτό και είναι να έχεις και σημαντικό, τα μέσα. βασικά. Έτσι. Είναι σημαντικό αυτό που λες. Να έχεις δηλαδή πλάνο, να ξέρεις τι θέλεις. Ναι, να έχεις ένα μπούσουλα και να ξέρεις που πηγαίνεις. Ναι, ναι. Και όχι απλά πάμε να τζαμάρουμε στο στούντιο και μετά σπίτι μας και όλα οκ. Ναι. Σαν ταουλιέρης. Ταουλτζής, πώς το... Τυμπανιστής, πες. Σαν τυμπανιστής Whatever. της ορχήστρας. Τι κάνεις διαφορετικά όταν παίζεις με την ορχήστρα και σε σχέση με να παίζεις μόνος, ας πούμε? Ναι, θα σου πω. Γιατί φαντάζομαι ότι υπάρχει μια διαφορά. Ναι. Δεν έχει καμία σχέση. Ναι. Ειδικά για τον ποντιακό χώρο που Ναι. όταν είσαι μια λίρα και ένα νταούλι μόνο, πιστεύω ότι το νταούλι γεμίζει πάρα πολύ Προφανώς. και πρέπει να γεμίζει εννοώ. Προφανώς. Ενώ στην ορχήστρα φαντάζομαι ότι είσαι λίγο πιο μαζεμένος. Εννοείται. Αν αποκαλύψουμε και πώς κάνεις πρόβες. Ναι, κοίταξε να δεις. Στην ορχήστρα έχεις ένα μαέστρο που σου λέει τι θα παίξεις, πώς και πού. Οπότε πρέπει να κάνεις αυτό. Μου έρχονται ιστορίες στο Ας μυαλό. μην μπούμε σε ιστορίες. Σας παρακαλώ. Όχι να μπούμε. Θα μπούμε στη συνέχεια. Θέλετε. Θα δείξει. Δεν θέλετε. Οκ, ναι, έχεις ένα μαέστρο που σου λέει τι θα παίξεις. Ναι, τι θα παίξεις και τα λοιπά. Χωράει αυτοσχεδιασμός. Ναι. Ε, Εκεί που στο δίνει το κομμάτι και ο μαέστρος θα το κάνεις. μ. Δηλαδή, όταν είσαι 12 άτομα μπάντα, δεν μπορείς να κάνεις τον πρωταθλητή. Ο καθένας έχει ένα συγκεκριμένο ρόλο. Και στα live εγώ πιστεύω ότι
δεν μπορείς να κάνεις τον πρωταθλητή. Δηλαδή, όταν είστε 3 άτομα, 4 άτομα και παίζετε, δεν μπορείς να είσαι όλη την ώρα Πρέπει να υπάρχει φλιάρος. μια ιεράρχηση. Πρέπει να ξέρεις πού θα βάλεις την πινελιά σου. Ναι. Είσαι όλη την ώρα δηλαδή. Ναι. Και... αυτό. Ωραία, πριν είπες ότι αποδίδεις την πρόοδο, την καλή εξέλιξη της ορχήστρας Ναι. στην οργάνωση που υπάρχει. Εσύ έχεις κάποιον οργανωτικό ρόλο? Εγώ το ξέρω τι έχει, αλλά ας μας το πει και αυτός. Ναι, έχω. Οργανώνω τις πρόβες. Το πότε θα γίνουν, πώς θα γίνουν, πού και τα λοιπά. Γιατί? Γιατί. Κυρίως, Το γιατί. κυρίως ναι, γιατί. Κυρίως γιατί. Και πόσες. Γιατί τόσες. Ωραία. Τέλεια. Ωραία, Παύλο, σε ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Θα περάσουμε στο πιο ωραίο δεν τελειώσαμε. κομμάτι. Όχι. Προφανώς και όχι. Προφανώς και όχι. Μα τώρα αρχίζουμε. Τώρα αρχίζει το podcast. κάθε Ήθελα να σε εκπομπή καλωσορίσουμε. τώρα αρχίζουμε. Λοιπόν, Όταν ξεκινάει το παιχνίδι δηλαδή. είναι το αγαπημένο μέρος του Γιάννη, το παιχνίδι. Ναι, συγγνώμη, αυτό το λες, αλλά ρε φίλε, δηλαδή δικό σου δεν είναι το αγαπημένο μέρος? Ναι. Γιατί αλλά είμαι εγώ εσένα εδώ. είναι πιο πολύ. Να είναι ευλογημένο. Λοιπόν, Ας το κάνουμε λοιπόν. σήμερα το παιχνίδι που θα κληθείς Α, θα είναι να άλλο. απαντήσεις. Ναι, Οκ. κάθε φορά είναι άλλο. Δεν βλέπεις podcast, δεν παρακολουθείς. Λοιπόν, σήμερα θα έχουμε το εξής. Σου βάλουμε ένα δίλημμα. Σου Ναι. δείχνουμε 2 φωτογραφίες κάθε φορά από μέλη της ορχήστρας και εσύ θα πρέπει να απαντήσεις. Ωραία. Γιάννη, το έχεις? Ναι, εγώ ερωτήσεις, εσύ φωτογραφίες. Ναι. Εντάξει? Με τη σειρά όμως. Ναι. Λοιπόν, Πάμε. Ναι, πάμε. με ποιον θα πήγαινες για τσίπουρα? Λοιπόν, να πούμε ότι είναι τυχαία Ναι. Η σειρά. Με ποιον? οι φωτογραφίες. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, με ποιον θα πήγαινες για τσίπουρα? Λοιπόν, Μμμ, Παναγιώτης Μέγας, ο ηχολήπτης της ορχήστρας μας. Ναι. Τον δείχνουμε για πρώτη φορά εδώ. Θα τον ξαναδούμε όμως. Λοιπόν, ένας εδώ και... Νίκος Καραμαλέγκος. Α, πρέπει να πω έναν από αυτούς τους δύο. Ναι. Ναι. Οκ. Πάνος αδερφός, αλλά με λέγκολα. Δεν θα έρθει αυτό, στάνει με τη μηχανή καμιά βόλτα. Λοιπόν, με ποιον θα κοιμόσουνα μαζί σε περίπτωση ταξιδιού? Για πάμε. Φίλιππος Πουμπουτίδης. Ναι. Κωνσταντίνος Ατματσίδης. Δεν είναι τυχαίο. Δεν ξέρω, έχω αρχίσει και πιστεύω ότι η μοίρα αυτών των Είστε δύο είναι κάπως Ναι, μαζί. ναι. Stop. Είναι καρμική. Όπα. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή αυτός να μου πεις τώρα. Όχι, δηλαδή, όχι, όχι. η Η επιλογή. σειρά- Είναι τυχαίο, είναι Η τυχαίο. επιλογή. Ναι, ναι, η τυχαίο. σειρά Ναι, είναι ναι, ναι, τυχαία, ναι. ναι. Οκ. Πουρπουτ. Δαγκωτό. Δαγκωτό κιόλας. Ναι. Μπορεί να έχει 6 κεφάλια. Λοιπόν, με ποιον θα έπαιζες 5x5? Για πάμε. Άλεξ Μπουρμίστροφ. Γελάνε και οι γάτες απ' έξω. Χρήστος Τσινάλης. Αυτό που θυμίζει αυτό που λέμε νεκρός εναντίον πεθαμένου. Θέλω πολύ να δω τι θα απαντήσεις εδώ. Με μπούρμι για να πέσει και καμιά καλαμιά. Με ποιον θα έπαιζες στην ίδια ομάδα. Σωστό. Και με ποιον Τσινάλη. σε αντίθετη. Με Τσινάλη στην Ναι. ίδια. Νομίζω ναι. Πάμε, επόμενο. Λοιπόν, με ποιον θα πήγαινες να δεις όπερα και με ποιον metal συναυλία? Εγώ, Χάρης Καφέτσης και Άννα Εντάξει. Τσαγκαλίδη. Οκ. Νομίζω είναι αισθητή η διαφορά. Ναι. Δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Θα Πες το. απαντήσω. Α, για πες. Metal με Άννα. Όπερα με καφέτσι. Όπα! Ράφτε κουστούμι και έρχομαι. Πώς σε πετσοκόψε έτσι. Εντάξει. Δεν σε χάλασε. Θα μου πληρώσει εσύ το εισιτήριο όμως. Λοιπόν, Για να ακούσεις όπερα. Βέβαια. Πάμε. σε κλειδώνουν σε ένα δωμάτιο με αυτούς τους δύο. Ποιον σκοτώνεις? Με τα όργανά τους, να προσθέσω. εγώ. ναι. Α, ναι. Όχι, Ναι. Όχι, solo. με τα όργανα Ναι. τους. Εντάξει, με τα Ναι. όργανά τους. Πάμε. Ναι. Λοιπόν,
Γιώργος Παπαδόπουλος. Τάσος Ερεμέτης. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Ρε φίλε. Και τους δύο ιδανικά. Μπορώ να αιτιολογήσω. Ναι, εννοείται. Αυτό θέλουμε. Δεν είναι αυτόν και τέλος. Διάλεξε έναν και αιτιολόγησέ μας. Ο Γιώργος είναι αδερφός μου. Δεν μπορώ. Αν και έχουν φύγει κομμάτια στο στούντιο. Για πολλούς και διάφορους λόγους θα πω τον Τάσο γιατί. Δεν σταματάει, ρε φίλε. Δεν σταματάει. Δεν σταματάει. Ανοίγει τα τετραπετάλουδα και δεν σταματάει. Τάσο είχαμε. Λοιπόν, ποιον από τους δύο θα εμπιστευόσουν να οδηγήσει Αθήνα-Θεσσαλονίκη? νομίζω ότι έχουμε μείνει μόνο εγώ και ο Χάρης τώρα, έτσι, Λοιπόν, σωστά. Χάρης Παπαδόπουλος. Λοιπόν, πρόσεχε τι θα πεις, γιατί Χάρης ξέρεις ότι υπάρχει Παπαδόπουλος. ιστορικό, χωρίς πλάκα τώρα. Γιάννης Χωρίς πλάκα. Μιχαηλίδης. Λοιπόν, όχι. πριν απαντήσετε, Να πω εγώ. να εξηγήσουμε στον κόσμο ότι υπάρχει μια χρόνια διαφωνία για το πώς. Τώρα αυτό ήταν τυχαίο, δεν ήταν τυχαίο, χωρίς πλάκα. Αυτό δεν ήταν τυχαίο, Ναι. το παραδέχομαι. Okay. Αλλά να εξηγήσουμε στον κόσμο Δεν το κατάλαβε κανείς. ότι υπάρχει μια χρόνια διαφωνία Άμπα. του Γιάννη και του Χάρη Ναι. για το ποιο δρόμο θα πάρει κανείς για να πάει στη Θεσσαλονίκη. Μπορώ Αλλά να όταν πάω- λέμε διαφωνία, εννοούμε να πετάγονται καρέκλες. Οπότε, Παύλο, Λοιπόν, από την απάντησή σου θα εξαρτηθεί η ζωή σου. εγώ θέλω να Πιστεύω. σε ρωτήσω κάτι πιο συγκεκριμένο. Okay. Θες να πας από τα διόδια ή από τα χωριά? Μπορώ πάλι να αιτιολογήσω. Ναι, Δεν είναι ναι. κακό. Άσε με να πω. Άσε με. Θέλω να πάω από τα διόδια, αλλά όχι μαζί σου, ρε φίλε. Γιατί πηγαίνεις με 40. Δεν αντέχω. Θέλω να κατέβω και να Εντάξει, πάω με τα Ποιον πόδια. διαλέγεις, ποιον Εντάξει. διαλέγεις. Κάτσε, δεν Εντάξει. ήταν απάντηση αυτό. Πάμε άλλη μια. Ποιον διαλέγεις. Το χάρι. Ή. Το χάρι. Αλλά Χάρης δεν και έχει ας πάμε διόδια. και από τη θάλασσα. Κολυμπώντας. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτή η χρόνια διαφωνία έληξε αισίως εδώ. Λοιπόν, μπόνους ερώτηση. Α, έχει και μπονούς. Ναι, μπόνους. Είσαι ο πρώτος που έχει μπόνους. Μπόνους, είναι είσαι ο Τυχαίο. πρώτος. Καθόλου. Σου θυμίζει κάτι η φράση «Οξύ θα σου ρίξω»? Εξηγήσου. Γιατί. Πες μας. Γιατί. Πιανού ιδέα ήταν. Αυτό είναι μυστικά, δεν μπορούμε να τα αποκαλύψουμε. Μυστικά της παραγωγής. Ειλικρινά μπορούμε. κρατιέμαι να μην πάθω νευρικό να γελάω κανένα δεκάλεπτο. Αλήθεια. Πιέζομαι αυτή τη στιγμή. Είναι inside, πάλι να πούμε εδώ αυτό. Πολύ. Και γιατί να μαθευτεί αυτό. Εντάξει, θα πω, μπορεί και να μην μαθευτεί. Εδώ Να που το φτάσαμε. Πες μας απ' έξω. Με τους καφέδες λες. Ναι. Με τους καφέδες, Λοιπόν, κλασικά πάμε στην πρόβα μας με το καφεδάκι μας. Οκ. Έτυχε μια φορά και ξέχασα το ποτήρι μου ο δόλιος πάνω στο γραφείο. Και ο κολλητός μου, ο αδερφός μου και μαέστρος μας δίνει το ποτήρι αυτό στον καφέτσι και του λέει πήγαινε και πες του. Κάτι του είπαμε τώρα. Ναι, δεν είναι... κάτι είπε και λέω εγώ «Α, ναι, οκ». Φεύγουμε όλοι, παίρνω εγώ το ποτήρι, καβατζώνομαι πίσω από ένα αμάξι. Τότε το είχε γυαλισμένο πλυντήριο το αμάξι, ήταν γυαλί. Δεν θα συζητήσουμε για το τι αμάξι είχε τότε. Όχι. Έτσι, τέλος. Ναι. Okay. Απλά ήταν καθαρό. Ήτανε της ώρας. Έτσι λοιπόν λέω. Περνάνε όλοι. Περνάει και αυτός. Ανοίγω το τέτοιο. Το καπάκι. Και το στέλνω το ποτήρι. Το στέλνω το ποτήρι, να βες πάλι τι. Στέλνω και πέφτει πάνω και το κάνει το αμάξι. Ζελατίνα. Κατεβαίνει κάτω.
Να πούμε ότι υπάρχει και βιντεάκι αυτή τη στιγμή. Ναι, υπάρχει και βιντεάκι, ναι. Υπάρχει, αλλά κάπου είναι χωμένο τώρα. Πρέπει να Ας γίνει. μείνει χωμένο. Πρέπει να γίνει πολύ ψάξιμο. Χάρη, άμα το βρεις, θέλω να το βάλεις στο βιντεάκι χωρίς πλάκα. Όχι. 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 Ωραία, πες μας πώς καταλήξαμε στη φράση «Οξύ θα σου ρίξω». Του έχεις πετάξει τους καφέδες. Ναι. Έγινε ό,τι έγινε. Ναι. Μετά από αυτό, κατέβηκε κάτω, τα σχετικά, ξέρω εγώ. Ξεκίνησε μια ιστορία Τραβάγανε αγάπης. βίντεο 20 άτομα από πίσω, ξέρω εγώ. Όλο αυτό το... Μμμ. Και την επόμενη φορά ήταν η αντιδικία. Που με περίμενε αυτός. Ότι το είχα πλύνει κι εγώ καημένος, πού να φανταστώ. Εντάξει, λέω έμεινε εκεί, τέλος. Αν πού, καλά. Με περιμένει, πετάει τον καφέ, χάλια το αυτοκίνητο. Κατεβαίνω κι εγώ εξοργισμένος. Θα μου πεις πώς έγινε αυτό, Του είπα τι του είπα, τέλος πάντων, κυνηγιόμασταν για αυτό το αυτοκίνητο τώρα. Κάντε το εικόνα, τέλος πάντων. Τι κάντε το εικόνα μπροστά εσείς. Να πούμε ότι αυτό έγινε σε κατοικημένη περιοχή. Ναι, και νύχτα. Δηλαδή, και νύχτα, ναι. Δηλαδή άνετα βγαίνανε στα 10 μπαλκόνια. η ώρα, ξέρω εγώ, ναι. Και λέγανε και πετάγανε Ναι. διάφορα. Εύκολα. Καφέδες. Καφέδες να είναι. Τίποτα. Ωραία. Από τη στήλη, καμιά γλάστρα δεν πετάξανε. Τέλος πάντων, μπαίνω μέσα, κοπανάω την πόρτα και του λέω την επόμενη φορά θα σου ρίξω οξύ. Να ξεβάψει να γίνει. Αυτά φωναχτά σε κατοικημένη περιοχή, όπως είπαμε. Η Κάντε αλήθεια το είναι εικόνα. ότι 10-11 αν ανέβει ώρα, το ναι. βίντεο αυτό θα γίνει viral, όντως ισχύει. Είναι πολύ θεαματικό, αλλά καλύτερα όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Παύλο Σταματίδη. Τελειώσαμε εδώ. Τελειώσαμε, ναι. Τελειώσαμε εδώ. Ήρθε αυτή η ώρα. Ήρθε αυτή η ευλογημένη ώρα. Ευτυχώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε και εσάς που το είδατε. Θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Γεια σας.